Όποιος δεν με ξέρει, ο Μάριος, αν είστε καινούργοι στο κανάλι μου, κάντε εγγραφή και κουμπί ένα καμπανάκι. Σήμερα έχουμε ένα challenge όχι εύκολο για εμένα και τον Γιώργο. Το challenge ποιο θα είναι? Όπως είδατε από τον τίτλο, θα πρέπει να ρίξουμε την μπάλα στο ταβάνι είτε πάνω στο ψυγείο για 5 δεύτερα να κρατηθεί. Και ο νικητής θα κάτσει σε challenge, θα πληρώνετε 5 ευρώ. 1 ευρώ. Συνολικά έχουμε πόσο challenge? Γιώργο, πόσα challenge θα έχουμε? 5 προσπάθειες ο καθένας. Όμως μετράει και ένας πίσω στον τοίχο και να μην Το έχουμε 5 προσπάθειες ο καθένας. Μπαμπά, σήκω, είσαι ο καμεραμάν. Εδώ είμαι, θα κάθομαι εδώ. Το γύρισα. Εγώ θα ρίξω στο ψυγείο. Ένας. Ξεκίνα Γιώργο. Πρώτη βρήκε 1. Κέρδισε 1 ευρώ. Συνέχισε τις 5 να δούμε μέχρι τις 5 πόσες. Άμα κερδίσει θα πάρεις 2 ευρώ. 2 ευρώ το βάρεσε και το δεύτερο. 3. Πω θα μας τα πάρει όλα τα ευρώ. 4. Άμα το κάνεις παίρνεις 5 ευρώ. 4 ευρώ 4. Και τώρα ο Μάριος στο challenge. Όχι, και τα 2 έχουμε. Μία ψυγείο, δεν έπιασε τίποτα, δεν τον πήραμε, αλλά δεν έπιασε. 2 πήγε πάλι μακριά. 3, είπαμε ψυγείο ρε Μάρια, εσύ όλο στην πόρτα της κουζίνας πας. Εντάξει. Τώρα έχω ψυγείο. Περιμένω ποιος, Μάρια, έχεις άλλες 2. Κόντεψε. 4 και μία ακόμα για ψυγείο, 5. Έλα Γιώργο εσύ το ψυγείο και μετά ο Μάριος στο ταβάνι. Πήγε στο ψυγείο αλλά έφυγε. Για ένα δεύτερο, είχα πει 5 δεύτερα. 2. 3. Όχι, δεν με ενοχείτε. 4, ναι, 1, 2. Παρατρίχα να κερδίσει. Και άλλη μία ακόμα, ναι. 5. Τώρα ο Μάριος θα μας κάνει το ταβανάτο. Εγώ μέχρι τώρα έχω 4 ευρώ. Πρώτη για ταβάνι δεν έπιασε. Έλα Μάρια δυνατά. 2 δεν έπιασε Μάρια. 3. Ο Μάριος. 4. Πάρ' το κομιντό. Έλα. 5. Ο Μάριος τίποτα στο challenge. Ο Γιώργος 4 ευρώ. Δείξτε 4